Παναγιώτης Τσέλιος. Με το νούμερο 12 Μάρκο Γιάν Τερλέτσκι. Με το νούμερο 13 Χριστόφορος Τσακουρίδης. Με το νούμερο 15 Στέλιος Αζεστάς. Με το νούμερο 16 Γιώργος Κωνσταντίνου. Με το νούμερο 20 Γαρίφαλος Μπάγιος. Με το νούμερο 22 Παντελής Κωστακίδης. Με το νούμερο 28 Βασίλης Μάντος. Με το νούμερο 30 Ντούσαν Βουκαντίνοβιτς. Με το νούμερο 77 Χαράλαμπος Μπαλτατζής. Με το νούμερο 88 Φίλιππος Νικολνταής. Με το νούμερο 96 Ομάρ Σάλεμ. Το νούμερο 99 Ιωάννης Σταφανίτσης. Για την ομάδα του Ιωνικού με το νούμερο 1 Κιουλτζίδης Χάρης. Με το νούμερο 2 Κουκούλας Αλέξανδρος. Με το νούμερο 7 Ιβαλιώτης Σωτήριος. Με το νούμερο 5 Ταουσάνης Γιάννης. Με το νούμερο 12 Πλαουτάκης Δημήτριος. Με το νούμερο 14 Αποστόλη Αλέξανδρος. Με το νούμερο 19 Θαντέλης Ιωάννης. Με το νούμερο 21 Βασιλείου Ιωάννης. Με το νούμερο 22 Μπούτος Ελευθέριος. Με το νούμερο 11 Μιλιτάκος Δημήτριος. Με το νούμερο 24 Βελικής Κοντορής. Με το νούμερο 18 Κρούλος Χαράλαμπος. Με το νούμερο 33 Ματζόπουλος Γεώργιος. Με το νούμερο 34 Ελιζουάουε Εμμάνουελ. Με το νούμερο 39 Λιόλιος Βασίλης. Με το νούμερο 77 Μπαλάσκας Χρήστος. Πρώτη επίθεση για τον Ιωνικό. Φάουλ υπέρ του Ιωνικού. Για την ομάδα του Διομήνη. Με γρήγορη αντεπίθεση. Πηγαίνουμε σε οργανωμένη επίθεση αυτή τη στιγμή. Για την ομάδα του Ιωνικού, το νούμερο 39, Λιόλιος Βασίλης. Για την ομάδα του Ιωνικού με το νούμερο 39, ο Λιόλιος Βασίλης.
φάουλ και κίτρινη κάρτα στο νούμερο 34 για τον Ιωνικό, τον Ελεζιάουα Εμάνουελ. Ελιζιάουα. Μάρκο Τερλέτσκι. Μικρή διακοπή για να καθαριστεί το παρκέ. Και έχουμε συνέχιση του αγώνα. Πέναλτι και δίλεπτο. Υπέρ της υπερούχα ομάδας. Όρια του παθητικού, η ομάδα του Ιωνικού πρέπει να εξελίξει τώρα επίθεση. Κερδισμένο επιθετικό φάουλ για την ομάδα του Διομήδη και γρήγορη αντεπίθεση. Κόρνερ για την ομάδα του Διομήδη. Αποβολή για το νούμερο 39, Γιώργο Βασίλη. Στην εκτέλεση του πέναλτι ξανά το νούμερο 99, Ιωάννης Στεφανίτης για το Διομήδη. Ξανά ο Ιωνικός, οργανωμένη επίθεση, έχοντας 5 επιθετικούς μέσα λόγω των 2 δίλεπτων. Μόλις επέστρεψε το νούμερο 11, ο Μελετάκος Δημήτρης. Στα όρια του παθητικού ξανά η ομάδα του Ιωνικού, απέκτηση από τον Μάρκο Τερλέτσκι.
γρήγορη αντεπίθεση για το ομάδα του Διομήδη. Γκολ το νούμερο 20, ο Γαρίφαλης Μπάκης. Και το σκορ στο 6-2. Ξανά σε οργανωμένη επίθεση η ομάδα του Ιωνικού, με παίχτη λιγότερο. Και γκολ το νούμερο 34, Ελιζιέουα Εμμάνουελ. Γκολ για την ομάδα του Διομήδη, το νούμερο 20, Γαρίφαλης Μπάκης. Μπήκανε και τα 2 δίλεπτα. Χέρια παθητικό σήκωσαν οι διαιτητές. Δίλεπτα για την ομάδα του Διομήδη. Το νούμερο 6, ο Ορθράς Τσάκαλος. Και απέκρουση από τον Μάρκο Τερλέτσκι. Οργανωμένη επίθεση για την ομάδα του Διομήδη, ο οποίος παίζει και με παίχτη λιγότερο. Παθητικό. Απέκρουση το νούμερο 12, ο Μπραουδάκης. Και οργανωμένη επίθεση ξανά για την ομάδα του Ιωνικού. Γκολ για την ομάδα του Ιωνικού. Το νούμερο 34, Ελιζέουα Εμμάνουελ. Σχεδόν 20 λεπτά ακόμα για να συμπληρωθεί το μισάωρο του πρώτου ημιχρόνου, με το επιμέρους σκορ να είναι στο 7-4. Ξανά οργανωμένη επίθεση για την ομάδα του Διομήδη, με παίχτη λιγότερο. Σουτ και γκολ το νούμερο 96, ο Μαρ Σάλεμ. Το αστέρι νέων της ομάδας της Αιγύπτου, με ένα σουτ έξω από τα 9 μέτρα, έκανε το 8-4 για την ομάδα του Διομήδη. Ξανά οργανωμένη επίθεση για την ομάδα του Ιωνικού. Και οι δύο ομάδες εκδηλώνουν επιθέσεις στα όρια του παθητικού παιχνιδιού. Στην επίθεση ξανά η ομάδα του Διομήδη.
επίθεση για την ομάδα του Διομήδη μετά το λάθος που έκανε ο Ομάρ Σάλεμ και στην αντεπίθεση αυτή τη στιγμή ο Ιωνικός. Επιθετικό φάουλ κερδισμένο για την ομάδα του Διομήδη. Και πηγαίνουμε ξανά σε οργανωμένη επίθεση. Κερδισμένο φάουλ για την ομάδα του Διομήδη. Εκ νέου κερδισμένο φάουλ. Στα όρια του βαθητικού ξανά πρέπει να εκδηλώσει επίθεση αυτή τη στιγμή ο Διομήδης. Και χαμένη επίθεση. Σε αντεπίθεση αυτή τη στιγμή ο Ιωνικός και κερδισμένο επιθετικό φάουλ από την ομάδα του Διομήδη. Το νούμερο 15, ο Στέλιος Αζεστάς, με αυτή την πολύ έξυπνη κίνηση που έκανε. Κέρδισε εκ νέου την κατοχή της μπάλας για την ομάδα του Διομήδη. Στο ημίχρονο θα το δούμε. Χαμένη επίθεση για την ομάδα του Διομήδη και αντεπίθεση νούμερο 12 Μάρκο Τερλέτσκι. Στο 15ο λεπτό της αναμέτρησης του πρώτου ημιχρόνου το σκορ παραμένει 8-4 υπέρ της ομάδας του Διομήδη. Νέο κερδισμένο πέναλτι για την ομάδα του Διομήδη. Και δίλεπτο για διαμαρτυρίες στο νούμερο 28 Βασίλη Μάνθο του Διομήδη. Αλλαγή τερματοφύλακα για τον Ιωνικό με το νούμερο 1 Κιουλτζίδης Χάρης. Γκολ για την ομάδα του Διομήδη, το νούμερο 99 Ιωάννης Στεφανίτσης. Η ομάδα του Ιωνικού σε νέα οργανωμένη επίθεση και κλέψιμο από τον Ομάρ για την ομάδα του Διομήδη. Ομάρ Σάλεμ. Από τη γραμμή των 9 μέτρων. Γκολ το νούμερο 39 για τον Ιωνικό. Γιώργος Βασίλης.
εκτεταμένη επίθεση για την ομάδα του Διομήδη στο 17ο λεπτό, με το σκορ να είναι στο 15. Υπόδειξη για παθητικό και γκολ το νούμερο 13, Χριστόφορος Τσακουρίδης. Και οι δύο ομάδες προσπαθούν να πηγαίνουν στο οργανωμένο παιχνίδι χωρίς να κάνουν βιαστικές επιθέσεις. Και απέκριση από τον Μάρκο Τερλέτσκι. Για την ομάδα του Διομήδη. Κερδισμένο φάουλ για την ομάδα του Διομήδη από το νούμερο 13, Χριστόφορο Τσακουρίδη. Μικρή διακοπή για να καθαριστεί το παρκέ. Απέκρουση το νούμερο 12, Μπραουδάκης Δημήτριος, και γκολ με το νούμερο 34, Ελιζιάουα Εμμάνουελ. Υπέρ του Διομήδη. Μένω φάουλ για την ομάδα του Διομήδη. Και μικρή διακοπή για να καθαριστεί ξανά το παρκέ. Συνέχιση του παιχνιδιού. Έξυπνο σουτ, το νούμερο 2, Κουκούλας Αλέξανδρος, και γκολ για την ομάδα του Ιωνικού. Άσοδο σουτ, το νούμερο 96, ο Μάρ για την ομάδα του Διομήδη.
Κερδισμένο πέναλτι για την ομάδα του Ιωνικού. Κίτρινη κάρτα προπονητή της ομάδας του Διομήδη, τον Δωραβίνα, για τις διαμαρτυρίες. Και δίλεπτη στο νούμερο 99 για την ομάδα του Διομήδη. Στο πέναλτι ο Κουκούλας Αλέξανδρος για την ομάδα του Ιωνικού. Παίξει λιγότερο ξανά η ομάδα του Διομήδη και γι' αυτό το λόγο ο προπονητής τραβάει τον τερματοφύλακα στη γραμμή της αλλαγής για να μπορέσει να βάλει έναν ακόμα επιθετικό για την επίθεση συγκεκριμένη. Επιθετικό φάουλ κερδισμένο από την ομάδα του Ιωνικού και ξαναπάμε σε οργανωμένη επίθεση. Γκολ το νούμερο 21 Βασιλείου Ιωάννης και το σκορ στο 12-8. Υπόδειξη για παθητικό παιχνίδι από τους διαιτητές. Σουτ απέκρουση από τον Μπραουδάκη. Ξαναπάμε σε οργανωμένη επίθεση για το ομάδα του Ιωνικού. Μικρή διακοπή, να καθαριστεί ξανά το παρκέ. Και time out από την ομάδα του Ιωνικού. Τέλος του time out. Και συνέχιση του παιχνιδιού με επίθεση του Ιωνικού.
και απέκρουση από τον Μάρκο Τερλέτσκι. Σε γρήγορη αντεπίθεση, το γκολ το νούμερο 22, Παντελής Κεφαλής. Υπόδειξη για παθητικό παιχνίδι από τους διαιτητές και κερδισμένο φάουλ για την ομάδα του Ιωνικού. Ξανά μικρή διακοπή για να καθαριστεί το παρκέ από τον Ιδρώτα. Απέκρουση από το νούμερο 12 Μάρκο Τερλέτσκι. Λιγότερο από 5 λεπτά για την ανάπαυλα και το σκορ παραμένει 13-8 υπέρ της γηπεδούχου ομάδας. Χριστόφορος Τσακουρίδης. Δίλεπτη αποβολή, το νούμερο 39 Γιώργος Βασίλης για διαμαρτυρία. Για την ομάδα του Ιωνικού το νούμερο 24 Δελιχρήστος Θοδωρής.
και απέκρουση για το Διομήδη, το νούμερο 12 Μάρκο Τερλέτσκι και γρήγορη αντεπίθεση και time out για την ομάδα του Διομήδη από τον κύριο Ζαραβίνα. Σε έβλεπα που το ψάχνεις και λέω λογικά αυτό που πρέπει να ψάχνει. Όχι, δεν έχει χτυπήσει ακόμα. Αλλά ξέρεις, έπαθα τώρα κλασιά. Έχεις κόψει τον ήχο. Έχεις κόψει τον ήχο. Εντάξει. Α, δεν είναι τίποτα. Τους λέω και 5-6... Τους λέω και 5-6 πίπες και τελείως. Αφού δεν μας βρίζουν ακόμα στο live, καλά είναι. Ωραίο. Ακούγεσαι ωραία. Τέλος το time out για την ομάδα του Διομήδη στο 28ο λεπτό και με το σκορ στο 15-9. Ο παίκτης του Διομήδη βρήκε την μπάλα με τα πόδια και γι' αυτό το λόγο δόθηκε η παράβαση συγκεκριμένη και ξανά κατοχή για την ομάδα του Ιωνικού 1,5 λεπτό πριν το τέλος του ημιχρόνου. Στο παιχνίδι πέρασε το νούμερο 19, γνωστός και γνώριμος παίκτης για την Αργολίδα, ο Χαντέλης Γιάννης, ένα παιδί από τα σπλάχνα του Διομήδη που πλέον έχει εγκατασταθεί μόνιμα στην Αθήνα και στην ομάδα του Ιωνικού. Χαμένη επίθεση για την ομάδα του Ιωνικού, 1 λεπτό πριν το τέλος του ημιχρόνου και επίθεση για την ομάδα του Διομήδη. Βήματα έκανε το νούμερο 96 ο Μαρ. Υπόδειξη για παθητικό παιχνίδι από τους διαιτητές. Τρία δευτερόλεπτα πριν το ημίχρονο. Από ό,τι φαίνεται θα πάμε σε ένα σουτ έξω από τα 9 μέτρα. Σουτ και απέκτηση το νούμερο 12 Μάρκο Τερλέτσκι. Και δίλεπτη αποβολή για το νούμερο 96 του Διομήδη, ο Μάριας πρόξιμο προς τον αντίπαλό του. Οπότε ο Διομήδης στο δεύτερο ημίχρονο ξεκινάει με παίχτη λιγότερο. Κάποια ρύθμιση που πρέπει να δούμε στο λάβο. Απλά τώρα άμα το πειράξουμε, θα πάρει την αναμετάδοση που κάνω γιατί το ρίξα από το κανάλι και είναι πιο στρωτό. Όχι, τώρα όχι. Στα επόμενα παιχνίδια πρέπει να δούμε λογικά κάποια ρύθμιση είναι από το πρόγραμμα ή θα κατεβάσεις. Αυτό ξέρεις πότε άρχισε να μου το κάνει μόνο στο YouTube. Όταν άλλαξε τις ρυθμίσεις πέρυσι. Πρέπει να δούμε με τη συγκεκριμένη ταχύτητα που έχει εδώ πέρα τι προτείνει το YouTube για να δίνουμε σε
σε bytes. Δηλαδή στα 5 μπορεί το YouTube για 720 μετάδοση να σου λέει στείλε μου 2. Το χαμηλότερο νομίζω για 720 είναι 2,5. Ναι, και εγώ έτσι. Εκεί το είδα. Τα το ψάξω, σου λέω όλα. Μόνο στο YouTube, στο server μου, πάει το λιόρι. Εγώ επειδή όταν στριμάρω από OBS, και εκεί πέρα έχεις τις ρυθμίσεις πιο εύκολα. Εντάξει, αυτό είναι πιο... Καλά. Ας πω, θα σε κάνω τώρα ένα τσιγάρο. Ναι, Για να μην στριβώ, θα χάσω πολύ χρόνο από εδώ. εγώ το έχω αφήσει έτοιμο. Πάμε να πάρουμε αέρα.
στο γήπεδο της Νέας Σκύου και πρώτη επίθεση για την ομάδα του Διομήδη, ο οποίος παίζει με παίκτη λιγότερο. Υπόδειξη για παθητικό από τους διαιτητές. Και στο rebound γκολ το νούμερο 28 Βασίλης Μάνθος. Οργανωμένη επίθεση ξανά η ομάδα του Ιωνικού και γκολ το νούμερο 24 Δελιχρήσος Θοδωρής. Οργανωμένη επίθεση ξανά η ομάδα του Διομήδη. Και κερδισμένο φάουλ από το νούμερο 28 Βασίλη Μάνθο. Υπόδειξη για παθητικό από τους διαιτητές. Σουτ και δοκάρι για την ομάδα του Διομήδη. Και γρήγορη αντεπίθεση από την ομάδα του Ιωνικού. Κερδισμένο φάουλ για την ομάδα του Ιωνικού, το νούμερο 2, Κουκούλας Αλέξανδρος. Σε οργανωμένη επίθεση αυτή τη στιγμή η ομάδα του Ιωνικού. Και χαμένη επίθεση. Το νούμερο 5 Ταουσάνης Γιάννης. Για το κανονικό τράβηγμα του χεριού από πίσω. Εκτελεστής του πέναλτι το νούμερο 99 Ιωάννης Στεφανίτσης. Οργανωμένη επίθεση ξανά από την ομάδα του Ιωνικού και κερδισμένο πέναλτι από το νούμερο 24 Δελιχρήσο Θοδωρή. Αλλαγή τερματοφύλακα για την ομάδα του Διομήδη, το νούμερο
88 ο Φίλιππος Νικολινταής. Και στο πέναλτι για την ομάδα του Ιωνικού το νούμερο 19 Χαντέλης Γιάννης. Γκολ για την ομάδα του Ιωνικού με το Χαντέλη Γιάννη. Και ξανά σε οργανωμένη επίθεση η ομάδα του Διομήδη. Παντελής Κωστακίδης. Φάουλ για την ομάδα του Ιωνικού, το νούμερο 24, Βελιχρίστος Θοδωρής. Σούτ από το εξτρέμ με το νούμερο 22 και γκολ από τον Μπούτο Ελευθέριο. Υπόδειξη για παθητικό και χαμένη επίθεση για την ομάδα του Διομήδη και γρήγορη αντεπίθεση και γκολ από το νούμερο 22 για την ομάδα του Ιωνικού, Μπούτο Ελευθέριο. Αυτά τα δύο γρήγορα γκολ η ομάδα του Ιωνικού έχει μειώσει το σκορ στα 5 γκολ διαφοράς. Που έκανε ο παίκτης του Διομήδη και κερδισμένη επίθεση για την ομάδα του Ιωνικού. Για την ομάδα του Ιωνικού και δίλεπτο για τον Ορφέα Τσάκαλο για τράβηγμα από πίσω. Στην εκτέλεση του πέναλτι πηγαίνει το νούμερο 19 Χαντέλης Γιάννης για τον Ιωνικό. Και γκολ για την ομάδα του Ιωνικού με το Χαντέλη. Πέναλτι για την ομάδα του Διομήδη, το οποίο
Το κέρδισε το νούμερο 96, ο Μαρτ Σάλεμ. Αλλαγή τερματοφύλακα για την ομάδα του Ιωνικού σε αυτό το πέναλτι. Το νούμερο 1, Κιουλτζίδης Χάρης. Και εκτελεστής πέναλτι για την ομάδα του Διομήδη, το νούμερο 99, Ιωάννης Στεφανίτσης. Απέκρουση για την ομάδα του Ιωνικού. Με αυτή τη φανταστική απέκρουση η ομάδα του Ιωνικού έχει την ευκαιρία να μειώσει στα 3 γκολ. Για την ομάδα του Ιωνικού το νούμερο 2, Κουκούλας Αλέξανδρος. Και η ομάδα του Ιωνικού μειώνει στα 3 γκολ. Κλέψιμο το νούμερο 21 για τον Ιωνικό και γκολ από τον Βασιλείου Ιωάννη. Και η ομάδα του Ιωνικού μειώνει εκ νέου στα 2 γκολ. Τέλειος Ασβεστάς. Επιθετικό φάουλ κερδισμένο από το νούμερο 99, Ιωάννης Στεφανίτσης για την ομάδα του Διομήδη. Και κίνηση κάρτα στο κάτω του Ιωνικού για έντονες διαμαρτυρίες. Απέκρουση από το νούμερο 12 Μπραουδάκη και επίθεση για την ομάδα του Ιωνικού. Κερδισμένη η επίθεση ξανά για την ομάδα του Διομήδη. Στο σουτ που έκανε ο Ορφέας Τσάκαλος, με αυτήν την εντυπωσιακή απέκρουση ο Μπραουδάκης κρατάει το σκορ στο 19-16 υπέρ του Διομήδη.
Κερδισμένο φάουλ για την ομάδα του Ιωνικού. Μικρή διακοπή, διότι η μπάλα μάλλον χρειάζεται αλλαγή. Όντως καθαρίζουν την μπάλα. Οργανωμένη επίθεση για την ομάδα του Ιωνικού. Και σούτ από την περιφέρεια και γκολ το νούμερο 2 του Κούλας Αλέξανδρος. Του Διομήντη σε οργανωμένη επίθεση. Και κερδισμένο φάουλ. Υπόδειξη για παθητικό από τους διαιτητές. Το νούμερο 5 Καουφάνης Γιάννης για χτύπημα του Πάνου στο πρόσωπο. Και οι διαιτητές ζητήσαν να το δουν σε instant replay. Έχει instant replay. Έχει instant replay. Από το YouTube μάλλον το βλέπω. Σοβαρά μιλάς. Θα ακουστεί και το O που έκανα που έφαγε για το δίλεπτο που έδωσε τώρα. Έφαγε στη μούρη το Ομάρ. Ωραία. Έφαγε στη μούρη και εκείνη να κάνω εγώ ένα O. Και μετά, και αφού οι διαιτητές συμβουλευτήκαν το instant replay, το δίλεπτο παραμένει. Και γκολ νούμερο 28 Βασίλης Μάρκος. 16 λεπτά πριν τη λήξη της αναμέτρησης ο Διομήδης βρίσκεται μπροστά με 21-17. Time out, το οποίο παίρνει η ομάδα του Ιωνικού. Από αυτή τη διακοπή και το time out που κάλεσε ο κύριος Αρβανίτης για την ομάδα του Ιωνικού, έχουμε συνέχιση του παιχνιδιού με οργανωμένη επίθεση.
φάουλ για την ομάδα του Ιωνικού. Και άστοχο. Και ξανά η ομάδα του Διομήδη σε οργανωμένη επίθεση. Μικρή διακοπή. Εκ νέου δίλεπτη αποβολή για το νούμερο 21. Βασιλείου Ιωάννη. Από αυτά τα δίλεπτα η ομάδα του Ιωνικού βρίσκεται με 4 παίκτες του γηπέδου συν τον τερματοφύλακα. Γκολ το νούμερο 15 Στέλιος Ανδρωστάς μετά από αυτή την υπερπροσπάθεια που έκανε. Για παθητικό από τους διαιτητές. Ο Ιωνικός πρέπει να σουτάρει στις επόμενες φάσεις. Δίλεπτο για την ομάδα του Διομήδη, το νούμερο 15 Στέλιος Οδριστάς για την κανονικό μαρκάρισμα. Για την ομάδα του Ιωνικού το νούμερο 18 Τρούλος Χαράλαμπος. του Ιωνικού.
σουτ έξω από την περιοχή των 9 μέτρων. Οργανωμένη επίθεση ξανά για την ομάδα του Ιωνικού. Στα όρια του παθητικού. Σουτ και γκολ για την ομάδα του Ιωνικού, το νούμερο 2, το οποίο τραυματίστηκε κιόλας, Κουκούλας Αλέξανδρος. Οι διαιτητές καλούν το γιατρό του αγώνα. Ενώ υπάρχουν και έντονες διαμαρτυρίες από τον πάγκο του Ιωνικού προς τους διαιτητές. Και η φάση θα ελεγχθεί εκ νέου στο instant replay. Και από ένα δίλεπτο για τις διαμαρτυρίες στους δύο πάγκους. Συνέχισε το παιχνίδι, το Διομήδη να πηγαίνει σε οργανωμένη επίθεση, έχοντας πάντα παίχτη λιγότερο. Υπόδειξη για παθητικό. Και παθητικό κερδισμένο για την ομάδα του Ιωνικού. Δέκα λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι, με το σκορ να είναι στο 24-20 υπέρ της ομάδας του Διομήδη. Του παθητικού ξανά. Και κερδισμένο φάουλ για την ομάδα του Ιωνικού. Και λάθος από την ομάδα του Ιωνικού, δίνοντας έτσι την κατοχή της μπάλας στην ομάδα του Διομήδη. Από το εξτρέμ το νούμερο 99, Ιωάννης Στεφανίτσης.
Άστοχο σουτ από το εξτρέμ με τον αριθμό 22 Μπαλάσκα Χρήστο και εκ νέου επίθεση για την ομάδα του Διομήδη. Time out καλεί ο προπονητής του Διομήδη Ζαραβίνας. Με λιγότερα από 8 λεπτά για την οριστική λήξη του αγώνα, η ομάδα του Διομήδη βρίσκεται σε άλλη μια οργανωμένη επίθεση. Από τα 9 μέτρα τον αριθμό νούμερο 13 Χριστόφορος Τσακουρίδης και το σκορ 26-20 υπέρ του Διομήδη. Άστοχο σουτ το νούμερο 24 για την ομάδα του Ιωνικού, Τελικρής του Θοδωρής. 7 λεπτά ακόμα για τη λήξη του αγώνα. Κερδισμένο φάουλ για την ομάδα του Διομήδη. Άλλο ένα κερδισμένο φάουλ για την ομάδα του Διομήδη. Λάθος πάσα και αντεπίθεση για την ομάδα του Ιωνικού. Ο παίκτης του Ιωνικού με το νούμερο 22 πάτησε εντός των 6 μέτρων και αλλαγή κατοχής για την ομάδα του Διομήδη. Για την ομάδα του Διομήδη και απέκρουσε από το Μπραουδάκι. Γκολ το νούμερο 39 για την ομάδα του Ιωνικού, Λιόλιος Βασίλης. Λεπτά για τη λήξη της αναμέτρησης. Το Διομήδης βρίσκεται μπροστά με 5 γκολ διαφορά και το σκορ να βρίσκεται στο 26-21. Κερδισμένο φάουλ για το ομάδα του Διομήδη από τον Ομάρ Σάλεμ. Υπάρχει και υπόδειξη για παθητικό παιχνίδι. Οπότε θεωρητικά η ομάδα του Διομήδη θα προβεί σε ένα σουτ έξω από τα 9 μέτρα. Τελικά πάνε σε πάσα και ένα πανέμορφο γκολ έξω από τα 9 μέτρα με το νούμερο 96 ο Μάρκ Σάλεμ. Γκολ για την ομάδα του Ιωνικού, το νούμερο 22 από την περιοχή του Εξτρέμ, Μπούτος Ελευθέριος. Επιθετικό φάουλ κερδισμένο υπέρ της ομάδας του Ιωνικού και γρήγορη αντεπίθεση και άστοχο σουτ το νούμερο 39 για την ομάδα του Ιωνικού, Λιόλιος Βασίλης.
σύγκρουση το νούμερο 1 στο σουτ του Στέλιου Αζεστά. Time out για την ομάδα του Ιωνικού, το οποίο το κάλεσε ο κύριος Αρβανίτης Ιωάννης. Συνέχιση στο παιχνίδι με λιγότερα από 3 λεπτά για τη λήξη της αναμέτρησης. Γκολ για την ομάδα του Ιωνικού. Στο κερδισμένο για την ομάδα του Ιωνικού. Μικρή διακοπή για να καθαριστεί το παρκέ. Λάθος πάσα για την ομάδα του Ιωνικού και κερδισμένη επίθεση για το Διομήδη. Και time out για την ομάδα του Διομήδη. Μου λέει δεν χρειάζεται να λες συνέχεια το νούμερο του παίκτη κατά ντε κουραστικό. Από Γερμανία το βλέπω. Άμα δεν κάνεις 3-4 παιχνίδια. Εντάξει, ναι. Συνέχιση του παιχνιδιού με κάτι λιγότερο από 1,5 λεπτό για τη λήξη. Η ομάδα του Ιωνικού έχει επιλέξει να βγάλει man to man σε δύο παίκτες του Διομήδη.
λανθασμένο φάουλ για το ομάδα του Ιωνικού. Και απέκτηση του τερματοφύλακα για την ομάδα του Διομήδη. Συνέχιση του παιχνιδιού για αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Κατοχή έχει η ομάδα του Διομήδη. Και ένα πανέμορφο γκολ αυτή τη συνεργασία με τον γκολ του Ομάρ Σάλεμ. Και απέκτηση στην τελευταία φάση του αγώνα για τον τερματοφύλακα του Διομήδη, Μάρκο Τερλέτσκι. Και αυτό είναι το τέλος της αναμέτρησης για την τέταρτη αγωνιστική. Διομήδης Ιωνικός.